με καρδιακή ανεπάρκεια κλάσμα εξώθηση 25%. Λαμβάνει σακουμπιτρίλ βαλζαρτάνι 200 μιλιγκράμμ BID, δύο φορές την ημέρα. Ισοπρολόλ 5 μιλιγκράμμ, κλερανόλ 50, μπαγλιφλοζίνη 10, φουροσεμίδη 80. Και σε εργαστηριακό έλεγχο διαπιστώνεται αύξηση κρεατινίνης από 1,4 σε 2,3. Διαχείριση φαρμακευτικής αγωγής, κύριε Μπούλ, θα μας πει σύντομη παρουσίαση τι θα έκανε ο νεφρολόγος, κύριε Πρόεδρε, αλλά μετά ο καρδιολόγος και μετά στη θέση του νεφρολόγου δεν βάζετε σύντομη, βλέπω. Άρα εσείς έχετε τον περιορισμό. Πιο γρήγορα. Αξιότιμο Προεδρείο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου τον κύριο Φρακάκη για την πάρα πολύ τιμητική πρόσκληση να συμμετέχουμε στο συνέδριο της Β' Καρδιολογικής Κλινικής. Επειδή δεν έχουμε χρόνο, θα είμαι πάρα πολύ σύντομη και θα προχωρήσουμε στο περιστατικό μας. Πρόκειται για έναν ασθενή 72 ετών, με καρδιακή ανεπάρκεια με χαμηλό κλάσμα εξώθησης, 25%, ο οποίος λαμβάνει φαρμακευτική αγωγή με σακουμπιτρίλ βαλσαρτάνι σε μεγάλη δόση, βισοπρολόλι, επλερενόνι, εμπαγλιφλοζίνη και φουροσαμίδι. Στον ασθενή μας αυτό παρατηρούμε μία αύξηση της κρεατινίνης από 1,4 σε 2,3 μιλιγκράμμ ανά DL. Είναι μία αύξηση περίπου στο 60% αν την υπολογίσουμε και ένα GFR το οποίο με διάφορες εξώσεις υπολογισμού είναι κάτω από 30, είναι περίπου γύρω στο 28 με 29. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε ότι στο συγκεκριμένο περιστατικό καλύτερα θα ήταν να το διαχειριστούμε εντός νοσοκομείου, διότι είναι ένας ασθενής ο οποίος είναι πολύ εύθραυστος, έχει πολλά θέματα, είναι πάρα πολύ πιθανό ότι θα απορριθμιστεί ανά πάσα στιγμή ακόμη περισσότερο. Τον εισάγουμε λοιπόν στο νοσοκομείο και το ερώτημά μας είναι τώρα τι θα κάνουμε με τη φαρμακευτική του αγωγή. Ας δούμε λοιπόν ένα-ένα τα φάρμακα που παίρνει. Όσον αφορά την βισοπρολόλη, νομίζω ότι και εδώ θα συμφωνήσουμε όλοι ότι μπορεί να είναι λίγα τα δεδομένα που έχουμε για GFR κάτω από 30. Παρ' όλα αυτά, το φάρμακο αυτό είναι πυλώνας της θεραπείας καρδιακής ανεπάρκειας, μειώνει τη θνητότητα στην καρδιακή ανεπάρκεια με χαμηλό κλάσμα. Άρα, μάλλον στη φάση αυτή, εφόσον και ο ασθενής μας έχει καλή αρτηριακή πίεση και μια ικανοποιητική καρδιακή συχνότητα, μάλλον δεν θα το πειράξουμε το φάρμακο αυτό. Για την εμπαγλιφλοζίνη, είναι και αυτό ένα φάρμακο το οποίο έχει δοκιμαστεί στην καρδιακή ανεπάρκεια, έχει δοκιμαστεί και στη χρόνια νεφρική νόσο. Επιτρέπεται να το δίνουμε σε GFR πάνω από 25, άρα μάλλον σε αυτή τη φάση ούτε αυτό θα το πειράζαμε. Όσον αφορά την επλερενόνη που παίρνει, 50 μιλιγκράμμ, νομίζω ότι εδώ η απόφασή μας είναι λίγο πιο εύκολη, διότι αυτό το φάρμακο αντενδείκνυται σε GFR κάτω από 30, οπότε μάλλον είναι και το πρώτο το οποίο θα θέλαμε να κόψουμε στο συγκεκριμένο ασθενή. Και πριν προχωρήσω στη φουροσεμίδη, δράτω με της ευκαιρίας και ήθελα να πω ότι πολύ καλά όλα αυτά, πολύ καλή η κρεατινίνη που αυξήθηκε, τα φάρμακα, θα κόψουμε, δεν θα κόψουμε. Πριν από όλα αυτά, θα πρέπει πρώτα να δούμε τον ασθενή μας λίγο πιο συνολικά. Τι σημαίνει αυτό, αιμοδυναμική κατάσταση, τι πίεση έχει αυτός ο ασθενής. Είναι καλή πίεση του, το ισοζύγιο του, είναι ικανοποιητικό, είναι φορτωμένος, δεν είναι φορτωμένος. Επίσης μας λείπουν πληροφορίες βασικές, δηλαδή τι αιματοκρίτη έχει, το κάλιό του, ηλεκτρολίτες, νάτριο, όλα αυτά θα μας βοηθήσουν να αξιολογήσουμε εάν ο ασθενής μας έχει κάποιους συνοδούς παράγοντες όπως λίμωξη, ανεμία ή κάποιο θέμα με το θυρεοειδή του που μπορεί να επιδεινώσει και αυτό την νεφρική του λειτουργία. Επίσης, πάρα πολύ βασικό. Πριν ξεκινήσουμε, ελέγχουμε τη συμμόρφωση του ασθενούς μας στα φάρμακα, δηλαδή παίρνει όντως τις δόσεις που του δίνουμε ή παίρνει κάτι περισσότερο. Ίσως και έτσι θα μπορούσε να εξηγηθεί και κάποια επιδείνωση στην νεφρική. Επίσης, αν παίρνει μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη, αν έχει κάποιο πόνο, οτιδήποτε. Όλα αυτά λοιπόν πρέπει να τα ελέγξουμε και αφού το κάνουμε, γυρνάω πάλι στο φοροσεμίδι και θα πω ότι από τη στιγμή που είμαστε ικανοποιημένοι με το ισοζυγείο του, με την πίεσή του και από τη στιγμή που έχουμε προχωρήσει ήδη σε διακοπή της επλερενόνης, θα μπορούσαμε ίσως και να συνεχίσουμε την ίδια δόση φοροσεμίδης, πάντα έχοντας στο μυαλό μας ότι καθώς επιδεινώνει την νεφρική του λειτουργία, μπορεί να χρειάζεται όλο ένα και περισσότερες και μεγαλύτερες δόσεις φοροσεμίδης για να πετύχουμε το ίδιο ισοζύγιο. Και περνάμε τώρα στον άρνη, που είναι και αυτό το οποίο ίσως θα προβληματίσει τους περισσότερους από εμάς. Πάμε λοιπόν στις κατευθυντήριες οδηγίες, οι οποίες τι μας λένε, ότι με την πρώτη επιδείνωση της νεφρικής λειτουργίας δεν πρέπει να οδηγούμαστε κατευθείαν στη διακοπή των φαρμάκων αυτών. Και συγκεκριμένα έχουν τεθεί κάποια όρια πάνω από τα οποία θα πρέπει να προχωράμε σε περαιτέρω κινήσεις. Συγκεκριμένα, αν η κρεατινίνη του ασθενούς αυξηθεί μέχρι 50% από το baseline, εφόσον η τελική τιμή είναι κάτω από 3, ή αν το GFR μειωθεί κατά 10% από το baseline, εφόσον είναι πάνω από 25, τότε μπορεί να επιτρέψουμε αυτή την αύξηση και να μην προχωρήσουμε σε περαιτέρω κινήσεις άμεσα. Βέβαια,
Εδώ, στη συγκεκριμένη περίπτωση, έχουμε μία αύξηση στην κρεατινίνη, η οποία μάλλον είναι μη επιτρεπτή, διότι είναι 60% και είναι πάνω από 50% προφανώς. Οπότε, μάλλον θα πρέπει να κάνουμε κάτι. Και πάλι όμως, πριν κάνουμε το οτιδήποτε, ελέγχουμε το κάλιο του ασθενούς και την αιμοδυναμική του κατάσταση. Εάν αυτά είναι ικανοποιητικά, τότε δεν διακόπτουμε τον άρνη, αλλά προχωρούμε αρχικά σε μείωση της δόσης στο μισό. Σε αυτό σενάριο, λοιπόν, που η νεφρική λειτουργία θα βελτιωθεί με τις κινήσεις μας αυτές, τότε θα συνεχίσουμε τον άρνη, ίσως θα επαναξιολογήσουμε τη δόση μελλοντικά με πάρα πολύ στενή παρακολούθηση. Μπορεί να ξεκινήσουμε ξανά και τον MRA αρχικά σε χαμηλότερη δόση. Βέβαια, υπάρχει πάντα η πιθανότητα η νεφρική λειτουργία να επιδεινωθεί περαιτέρω, οπότε μειώνουμε τον άρνη ακόμα περισσότερο, διότι έχουμε το περιθώριο, ελέγχουμε ξανά τον ασθενή μας πάρα πολύ τακτικά και φυσικά μιλάμε με τους νεφρολόγους, διότι αυτός ο ασθενής είναι πάρα πολύ πιθανό, αν συνεχίσει να επιδεινώνεται, στα πλαίσια του καρδιονεφρικού συνδρόμου να μπορεί να χρειαστεί και υποκατάσταση νεφρικής του λειτουργίας. Είτε στο ένα σενάριο είτε στο άλλο, πρέπει να σκεφτόμαστε πάντα τη βελτιστοποίηση της αγωγής των ασθενών. Συγκεκριμένα στον ασθενή αυτό που έχουμε μπροστά μας, είναι πολύ πιθανό ότι πρέπει να μιλήσουμε και για αμφικυλιακή βηματοδότηση, διότι αυτό, αν όντως είναι κατάλληλο, τότε μπορεί μέσω της βελτίωσης καρδιακής του λειτουργίας να βελτιωθεί και η νεφρική του λειτουργία. Το Vericiguat, ο Σίδηρος και η Φινερενόνη πάντα πρέπει να τα έχουμε και αυτά στο μυαλό μας, πάντα σε συνεργασία και με τους νεφρολόγους, για να δώσουμε όσο το δυνατόν καλύτερη θεραπεία στον ασθενή μας. Κλείνοντας, αυτό που ήθελα να μας μείνει είναι ότι γενικά δεν κάνει να διακόπτουμε απευθείας τα φάρμακα του άξονα, ούτε και του SGLT2, με την πρώτη επιδείνωση της νεφρικής λειτουργίας. Παρακολουθούμε πολύ στενά αυτούς τους ασθενείς. Πάρα πολύ σημαντικό το κάλιο, η αρτηριακή πίεση και το ισοζύγιο. Και πρέπει πάντα να κάνουμε κάθε δυνατή προσπάθεια όσο γίνεται οι ασθενείς μας να λαμβάνουν και τις 4 κατηγορίες πυλώνες φαρμάκων της καρδιακής ανεπάρκειας. Πάντα πρέπει να μιλάμε με τους νεφρολόγους. Είναι πολύ δύσκολο διαχειρίσιμο αυτά τα περιστατικά. Και αυτό που θέλω να τονίσω κλείνοντας είναι πόσο σημαντική είναι η παρακολούθηση αυτών των ασθενών, ιδίως μετά το εξιτήριο, και συγκεκριμένα θέλω να υπογραμμίσω ότι πρέπει να τροφοδοτούμε και να στηρίζουμε τα ιατρία καρδιομεταβολικής ιατρικής και καρδιακής ανεπάρκειας των κλινικών μας, διότι μέσα από τα ιατρία αυτά μπορούμε να πετύχουμε και την καλύτερη βέλτιστη θεραπεία σε αυτούς τους πάρα πολύ δύσκολα διαχειρίσιμους ασθενείς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Μπούλγου. Και με στο τελευταίο διαφάνεια βάλατε πως είναι απαραίτητη και η συνεργασία με τους νεφρολόγους. Άρα, νομίζω περιμένουμε να ακούσουμε και τη θέση του νεφρολόγου πριν συζητήσουμε. Και σας ευχαριστώ.